Γεια σας φίλοι μου από το Paradise Garden. Σήμερα θα σας δείξω κάτι πραγματικά ξεχωριστό. Τους ανανάδες που καλλιεργούμε εδώ στην Ξυλοφάγου. Ξεκινήσαμε πριν 2 χρόνια μόνο με ένα φυτό ανανά που πήραμε από την υπεραγορά. Κι όμως αυτόν το ένα φυτό έδωσε ζωή σε περισσότερα από 10 φυτά. Πέρσι στην πρώτη μας παραγωγή είχαμε ένα φρούτο. Φέτος στη δεύτερη χρονιά έχουμε ήδη 3 φρούτα. Αυτό είναι η καλύτερη απόδειξη ότι τα τροπικά φυτά μπορούν να προσαρμοστούν στις καιρικές συνθήκες της Κύπρου και να μας δώσουν καρπούς μοναδικούς, γευστικούς και εντελώς διαφορετικούς από αυτούς που βρίσκουμε στο εμπόριο. Εδώ στο Paradise Garden συνεχίζουμε να πειραματιζόμαστε, να καλλιεργούμε και να αποδεικνύουμε ότι η Κύπρος μπορεί να φιλοξενήσει ακόμα και τα πιο απίθανα φυτά. Μείνετε συντονισμένοι γιατί έρχονται και άλλες εκπλήξεις.